Το 18 έως το 22 που έγινε η γενοκτονία και αναγκαστήκαν οι πόντοι να φύγουν στα βουνά και να γίνουν αντάρτες. Θα πω ένα τραγούδι του Ευκλήδη που ήταν ένας καπετάνιος τότε στη Σάντα. Πίσα τον καιρό λιμωμένος, σκότια πίσα τον καιρό λιμωμένος, αυτός ο παρόν εκείνον Ευκλήδης ματωμένος, μαύρεμ καπετάνιε. Σπαθία και μαχαίρια, αυτός που γεφότωνε σπαθία και μαχαίρια, πως επηγαίνει νερούξε σιγάρονο στα χέρια, μαύρεμ καπετάνιε. Εσέναν αρεύουνε, ευκλήπτα παλικάριας, εσέναν αρεύουνε, πότε και σιροκλοσκούνταν, μυρολογούν και κλαίνε, μαύρεμ καπετάνιε. Εκλαίνουν οι ποπάδες, ευκλήμιες όλοι ψανός, εκλαίνουν οι ποπάδες, έκλαγε τα εμόρφα τις άντας οι νυφάδες, μαύρεμ καπετάνιε. Ανταρκτικά στη Σάντα στα Ρωσία, 7 χρόνια Ανταρκτικά στη Σάντα στα Ρωσία, εύκλεισε τυριανίζεν τα τουρκικά τα ψία, μαύρεμ καπετάνιε.